Πάμε τώρα να ακούσουμε λίγο μια συγκλονιστική συνέντευξη του Νίκου Μουτσινά. Του Νίκου Μουτσινό, ο οποίος μιλάει για το θάνατο που τον τζάκισε. Να ακούσουμε παρακαλώ. Προσέχετε τη μητέρα. Με τη μητέρα σου, Είναι μια κανονική σχέση με τη μητέρα που έχουν ειδικά τα αγόρια. Εγώ σας θυμάμαι πολύ αγαπημένους και να μιλάς με τα καλύτερα για τη μητέρα. Φυσικά. Απλά όλα αυτά στην υπερβολή σε πάνε στο γιατρό. Ήσουν μαμάκιας? Όχι, ήταν η μαμά μου. Υπερπροστατευτική. Πολύ. Ήταν μαμάκιας και λες και ήμουν εγώ η μαμά. Είναι ο εμφάλιος λόρος που δεν κόβεται. Οπότε είχα πάει για να μπορέσω λίγο να το φτιάξω το κομμάτι αυτό, για να είναι και αυτή καλύτερα και εγώ. Έκανα μια 7 ετία, εκεί μέσα συνέβησαν και όλοι οι υπόλοιποι, έτσι, ευχάριστη εκπομπή, οι θάνατοι. Παππούς, γιαγιά, φεύγαν δηλαδή, άρχισε, ξεριζωνόταν το σύστημα. Και με αυτούς είχες εξαιρετική επαφή. Πολύ. Οπότε πήγα να φτιάξω ένα κομμάτι, εκεί που το έφτιαξα πέθανε η γλυκούλα, σαφέστατα, ήθελε να μου το κάνει έτσι. Μετά σταμάτησα με το που έγινε αυτό, γιατί λέω, ωραία, τώρα θέλω λίγο να μην έχω επαφή με κάποιον άνθρωπο, δεν θέλω γιατί ήμουν με έναν ομφάλιο στο χέρι και έψαχνα πού να τον βάλω. Το πιο πιθανό πρόσωπο ήταν η γιατρός μου, την οποία αγαπάω και αγαπούσα πάρα πολύ, οπότε είχε πάρει και τη θέση της μάνας αναγκαστικά για να μπορέσουμε και να λύσουμε θέματα. Και είπα ότι αντί να πάω τώρα με το βίσμα και να βρω μια καινούργια μάνα, θα μείνω με αυτό εδώ, θα το βάλω, καταλαβαίνουμε, να σταματήσω, να ησυχάσω, να δω τι έχω κάνει τόσα χρόνια, λίγο να δω πώς μπορώ να τα παλατζάρω. Οπότε πέρασα το πένθος μόνος μου. Συνειδητοποίησα ότι οι μεγαλύτεροι φόβοι όταν συμβούν τελικά δεν είναι τόσο μεγάλοι φόβοι. Γιατί εμένα ο μεγαλύτερος μου φόβος ήταν αυτός, μην πάθουν κάτι δικοί μου, λες και δεν θα παθαίνανε ποτέ. Γι' αυτό και τους έφερα στην Αθήνα για να μπορώ να είμαι αν συμβεί κάτι. Οπότε το έζησα επί 3 έτσι πολύ ωραία, μιλάμε για πολύ ωραία παρτίδα. Όταν λοιπόν έχεις πάει εσύ και η μαμά και γυρίζεις σπίτι και θυμάσαι τις πρώτες στιγμές που συνειδητοποιείς πραγματικά ότι είσαι μόνος. Εκεί δεν σε νοιάζει τίποτα. Τίποτα. Πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω να σου το πω. Είναι ένας αμυντικός, μάλλον ο δικός μου ο μηχανισμός που ήταν δεν με νοιάζει τίποτα. Αλλά πολύ καθαρό το τίποτα. Δεν το έχω νιώσει όλη φορά στη ζωή μου. Να έπεφτω όλη η πολυκατοικία, χαλάσματα, όλη η γη καταστρέφεται, δεν μένει τίποτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Δεν είχε τίποτα σημασία. Τίποτα. Γι' αυτό και σου λέω ότι ήταν όντως, τώρα μπορώ να το πω, ήταν πολύ βουτιά. Χωρίς να την καταλάβω. Δεν το έκανα δηλαδή εξ επί τούτου και τώρα να στεναχωρευτούμε όλη η παρέα που μας συνέβη αυτό. Ήταν αυτόματο, έχετε τίποτα ρε παιδί μου. Μετά πρέπει να ξανακάνεις όλη τη ζωή σου, να αρχίσεις να την πάρεις τσούκου και να αρχίσεις να αφαιρείς από εκεί αυτούς τους ανθρώπους για να μπορέσεις να ξαναβρεις λίγο τη χαρά της ζωής. Όλη αυτή την ώρα που μιλάμε μου είσαι αναφέρει μαμά, μου είσαι αναφέρει παππού, γιαγιά, δεν μου είσαι αναφέρει μπαμπά. Όσοι ζουν δεν αναφέρονται. Κατάλαβες, επειδή ζει ο πατέρας μου. Η σχέση σας? Πολύ καλή. Θέλω ουσιαστικά να καταλάβω κατά πόσο μπορώ να κάνω και λίγο βόλτα τον εγωισμό που λέμε. Δηλαδή το παιδί πρέπει να έρθει και να είναι για μένα προτεραιότητα. Αυτό γίνεται αυτόματα. Ωραία. Ειδικά μας είσαι συνειδητοποιημένος και έτοιμος. Ωραία. Γίνεται αυτόματα, δηλαδή ξαφνικά γίνεται reset σε όλα. Στην καθημερινότητα, στις προτεραιότητες, στα πάντα. Υπέροχο. Μαγικά κάπως. Υπέροχο, ναι. Έτσι. Υπέροχο. Είναι μικρό αλλά με μεγάλη δύναμη το παιδί, καταλαβαίνεις. Γιατί είναι σταλίτσα κάτι και στο αλλάζει όλο. Όλα. Θα ήθελα λοιπόν, θα δούμε. Απίστευτα αυτά τα οποία λέει ο Νίκος Μουτσινάς. Είναι ακριβώς όπως τα λέει, κύριε Καμπούρη, επειδή τα έχω περάσει εγώ αυτά. Είναι ακριβώς όπως τα λέει. Δεν σε νοιάζει τίποτα. Μάλιστα. Δεν σε νοιάζει τίποτα. Πάμε παρακαλώ πολύ να πάμε σε μια έκτακτη είδηση.